Δίχω μοναστήρι. Μήπως είναι μέσα ηγουμένοι? Περάστε, αδελφές. Περάστε, αδελφοί. Καλώστες, καλώστες. Μας ξεφωνίζει αυτή. Καλώστες, καλώστες. Καλώς σας βρήκαμε, ηγουμένοι. Στοπ. Τάσο, τι είναι αυτά τα... Αυτά τα μουλοχτά τι είναι? Κύριε σκηνοθέτα μου, δεν μπορώ να κάνω γυναικεία φωνή και αποφάσισα να την παίξω κοφάλαλη. Εσύ αποφάσισες? Εδώ μέσα ποιος αποφασίζει? Ο μόνος που αποφασίζει είμαι εγώ, γιατί είμαι ο σκηνοθέτης. Ξέρετε, κάναμε πολλές πρόβες, αλλά δεν του βγαίνει. Δεν μου βγαίνει, δεν μου βγαίνει. Δεν σου βγαίνει και αποφασίσετε να λέτε ό,τι λέτε εδώ πέρα, έτσι. Να έρθω εδώ να τα δω εγώ μόνο μιας και να πάθω το κεφαλικό επιτόπου. Λοιπόν, ακούστε. Ό,τι θα λέω εγώ, αυτό θα γίνεται. Ό,τι γράφει το σενάριο. Λοιπόν, για μια που μιλήσαμε για τους ρόλους, κοιτάξτε πώς θα τον παίξετε. Λοιπόν, εσύ, αδελφή Ρουμπίνη, θα τον παίξεις όπως τον παίζεις τώρα. Σε αυτή την ηλικία. Χωρίς σπορά. Σεμνά. Και εσύ, αδερφή Γλυκοφρίδα, θα το παίξεις πιο γλυκά, πιο γαλήνια, πιο αδερφίστικα. Εγώ και αδερφίστηκα, εδώ θα τσακωθούμε. Λες μωρή Λουμπρέτα, δεν εννοούσα αυτό. Αυτό εννοούσες, το είπες ξεκάθαρα. Να το παίξεις αδερφίστικα. Να γίνουμε ρεζίλια, να μας ξεφωνήσει όλος ο κόσμος και άντε μετά να σου βγει η ρετσινιά. Δεν εννοούσα αυτό που εννοείς. Όχι, αυτό εννοούσες, τον είπες στην κοιτάκα, τα άκουσα κι εγώ. Αγάπης μου, δεν είπε αυτό σκηνοθέτης. Να τον παίξει πιο καλογερίστικα, είπε. Ζωζό, παίξ' του το για να δει πώς τον παίζουν. Σας παρακαλώ. Είπα να σας δικαιολογήσω, όχι να τον παίξω κιόλας. Αυτό μας έλειπε. Ζωζό μου, το ρόλο να παίξεις, γιατί είσαι γυναίκα και είσαι πιο κοντά στο ρόλο. Αυτό εννοώ. Εγώ είμαι άντρας, θα τον παίξω διαφορετικά. Α, έτσι. Τι ακριβώς λες, αδελφή, για να στο δείξω? Να το. Με είπε αδερφή, εντάξει. Θα μας ξεφωνήσει όλος ο κόσμος. Τόσο θέλει να σου βγει. Λοιπόν, τέρμα τα σχόλια, ξεκινάμε ξανά το πλάνο. Okay? Λοιπόν, πάμε από εκεί που σταματήσαμε. Ζωζό, εσύ μιλάς. Καλώστες. Μοτέρ! 42-3 πρώτη. Καλώστες. Μας ξεφωνίζει αυτή. Καλώστες. Καλώς σας βρήκαμε, αδερφή. Περάστε στο γραφείο για να τα πούμε. Σταμάτα πια, το ζάλισες. Τα σκάλισες το πρωί τα λουλούδια, το ξέχασες παλιά. Ναι. Τι είναι ρε πίτσα, σε πιάσαν πάλι οι γλύκες μπρε. Αχ, μπρε Κωστίκα, πώς περνάμε όμως τα χρόνια, Σαν να ήταν χτες που έριχνα πασέντζα και έλεγα θα με παντρευτεί, δεν θα με παντρευτεί, αλλά στάθηκα τυχερή. Κερί, εγώ δεν βάζω κέρι στα μαλλιά μου, είναι στριπνά. Τυχερή, κάναμε το γιο μας. Άτυχο παιδί, τον παράτησε η άλλη, κακούργα που κακό χρόνο να έχει. Αλλά δεν πειράζει, έχουμε τη ζωούλα μας. Καλό παιδί η εγγονή μας. Κουράζεται όμως το πρωί στο κολέγιο, μετά στο μαγαζί. Αχ, Κωστίκα μου, πολύ κουράζεται η ζωούλα. Στρώσ' την μπρε. Ποιο να στρώσω, καλέ? Την τριχούλα που πετάει. Για τρίχες μπρε μιλάμε τώρα? Τι? Για να με σταμάτα, μην πελατεύεις τόση ώρα. Με ξεμάνιζες μπρε. Ναι μπρε, σε χάλασα τη μόστρα. Καλά, γιατί καθαρίζω εγώ φασολάκια? Αραχά δεν είπα ότι θα φτιάξω. Όχι σαρδέλες. Μα καθαρίζω σαρδέλες τότε. Μανιτάρια. Μανιτάρια. Πάω να καθαρίσω μανιτάρια.